Λέλος Off-Road Action. Στις σιταριές του Ζελίου. Οπα και η χαντάκα. Αναγνωρίζετε μήπως αυτόν τον κύριο που περιμένει στο καρτέρι? Μισό λεπτό να το δείτε καλύτερα. Έλα. Μισό λεπτό να μας δείξει και τις φάσες. Μισό λεπτό. Έλα να βλέπω τα πετεινά. Έλα τραβάω. Έλα. Να τα βλέπω ψηλά. Καθαρά θέλω να τα βλέπω. Έτσι, μπράβο, έλα πιο κοντά. Μπράβο. Οι πρώτες στο Ζέλι είναι αυτές. Άντε με το καλό.